Η Κυριακή των 10 λεπρών, η σημερινή Κυριακή που αναφέρεται σε ένα από τα μεγαλύτερα θαύματα του Χριστού. Έμπαινε ο Χριστός μέσα σε μία κομμόπολη και εκεί συνάντησε 10 λεπρούς. 10 πολύ άρρωστους ανθρώπους με μια φοβερή μεταδοτική τότε αρρώστια. Γι' αυτό και τους κρεμούσαν κουδούνια γύρω τους, ούτως ώστε να ακούνε οι υπόλοιποι και να φεύγουν μακριά. Δυστυχισμένοι άνθρωποι, απομονωμένοι, παραγωνισμένοι. Είναι η γνωστή μας χανσενική. Τότε δεν είχε βρεθεί το φάρμακο και οι άνθρωποι αυτοί ζούσαν στο περιθώριο, εγκαταλελειμμένοι από τους πάντες. Αυτούς λοιπόν συνάντησε μπροστά του ο Χριστός στην είσοδό του σε μια κομμόπολη και έκραξαν, λέει, δυνατά και του φώναξαν: «Επιστάτα, βοήθησέ μας, σώσε μας». Επιστάτα. Τι θα πει η λέξη επιστάτης? Λέει επιστάτη, βοήθησέ μας. Βγαίνει από τη λέξη, από το ρήμα επίσταμε, που σημαίνει γνωρίζω. Δηλαδή, επιστάτη, εσύ που γνωρίζεις το δράμα μας, τον πόνο μας, εσύ που μας έφτιαξες, εσύ που μας δημιούργησες, εσύ ξέρεις πιο καλά το δράμα μου από τον καθένα. Γι' αυτό σε σένα λέω, που γνωρίζεις ότι εγκαταλειφθήκαμε από τους δικούς μας, ότι κανένας δεν μας μιλάει στο δρόμο και όλοι φεύγουν μακριά. Εσύ επιστάτα. Από το ρήμα επίσταμε, που σημαίνει γνωρίζω, ξαναλέω, είναι μια πολύ όμορφη λέξη που τη χρησιμοποιούν πρώτα εδώ οι λεπροί στο Ευαγγέλιο. Εσύ λοιπόν που γνωρίζεις, Θεέ μας, δώσε τέλος στο δράμα μας. Και πράγματι ο Χριστός, που δεν είναι μόνο παντογνώστης, που δεν είναι μόνο αυτός που γνωρίζει τα πάντα, αλλά είναι και πανάγαθος, δηλαδή φιλεύσπλαχνος, έχει καλή καρδιά και αγάπη για τον άνθρωπο μεγάλη, τους έκανε καλά, παρόλο που γνώριζε ότι οι πιο πολλοί ήταν αχάριστοι. Και ενώ τους έκανε, λέει, όλους καλά και τους 10, μόνο ένας γύρισε να του πει ευχαριστώ. Και αυτός, παιδιά, λέει, ήταν ξένος. Δεν ήταν δικός τους. Οι 9 ήταν Ιουδαίοι, όπως ήταν και ο Χριστός, και ο ένας ήταν Σαμαρίτης, ξένος, και μάλιστα θα λέγαμε ότι τους θεωρούσαν μυαρούς, δηλαδή βρώμικους, τους Σαμαρίτες, οι Ισραηλίτες. Γι' αυτό και στο δρόμο, όταν συναντιόντουσαν, δεν απαγορευόταν να τους χαιρετήσουν ακόμα και να τους χαιρετήσουν. Ο Χριστός λοιπόν, παιδιά, που δεν είναι μόνο παντογνώστης, αλλά είναι και πανάγαθος, τους έκανε καλά, παρόλο που ήξερε ότι ήταν αχάριστοι. Και αυτό δείχνει ότι ο Θεός, παιδιά, έχει αληθινή αγάπη προς εμάς. Δεν ζητάει τα εαυτής. Δεν είναι υστερόβουλος. Δεν περιμένει ακόμα και να του πούμε ευχαριστώ. Βέβαια, εδώ φανερώνεται το μεγάλο θέμα της αχαριστίας, της αγνωμοσύνης, που είναι, λέει, πιο φοβερό και από τη λέπρα. Γι' αυτό και ο Ευαγγελιστής Λουκάς δίνει πολύ μεγαλύτερη σημασία να αναδείξει τη λέπρα, να αναδείξει την αχαριστία χειρότερη από τη λέπρα, παρόλο που η λέπρα, λέει, εκείνη την εποχή ήταν μια αθεράπευτη αρρώστια που κανείς δεν μπορούσε να θεραπεύσει. Δεν έρχεται να εστιάσει στο ότι ο Χριστός έκανε ένα φοβερό θαύμα και γιάτρεψε αυτούς τους δυστυχισμένους αρρώστους, αλλά έρχεται ο Ευαγγελιστής Λουκάς να δείξει ότι χειρότερη από τη λέπρα, τη φοβερή αυτή αρρώστια, είναι η αχαριστία.
Και έρχεται λοιπόν εδώ να μας δείξει το φοβερό αυτό φαινόμενο της αχαριστίας που έγκυται στη διαστροφή του ανθρώπου. Ο άνθρωπος έχει χάσει την ταυτότητά του και αρέσκεται μόνο στο να παίρνει και όχι στο να δίνει. Οι Έλληνες από τα πατροπαράδοτα χρόνια, από τα αρχαία μας χρόνια, παιδιά, είχαν να επιδείξουν μεγάλη ευγνωμοσύνη. Και αυτό δεν είναι ίδιον της φυλής μας, αλλά και ίδιον του γένους μας του χριστιανικού, που έρχεται ο Απόστολος Παύλος να μας πει εν παντί ευχαριστείτε. Για τα πάντα να ευχαριστείτε. Για την υγεία σας, για το ότι έχετε αυτό το σπιτάκι που έχετε, για τη δουλίτσα σας, για το ότι έχουμε ο ένας τον άλλον, για το ότι ακόμη είμαστε στα πόδια μας και προσπαθούμε, ενώ άλλοι δεν τα έχουν τα πόδια τους. Εν παντί ευχαριστείτε, λέει ο Απόστολος Παύλος. Ακόμα και από την αρχαία Ελλάδα, να σας θυμίσω τους γιους του Διαγόρα, όπου κέρδισαν στους Ολυμπιακούς Αγώνες και ξέρετε ήταν η μεγαλύτερη τιμή αυτό για έναν άντρα. Και μάλιστα γκρέμιζαν, λέει, τα τείχη όταν επέστρεφε στην πόλη του, γιατί πίστευαν ότι πόλη που έχει, λέει, τέτοιους άντρες δεν χρειάζεται τείχη για να προστατευτεί. Οι γη λοιπόν του Διαγόρα, όταν τους πήραν στους ώμους και τους γύριζαν μέσα στο στάδιο να τους δοξάσουν, αυτοί κατέβηκαν από τους ώμους των συμπατριωτών τους, έβγαλαν τα στεφάνια από τα κεφάλια τους και τα έβαλαν στο ασπρομάλικο κεφάλι του πατέρα τους και είπαν, σε σένα ανήκει η δόξα. Αυτό θα πει ευγνωμοσύνη, παιδιά. Να μην ξεχνάμε τους γονείς μας. Βλέπουμε σήμερα τα γυροκομεία όλα γεμάτα. Όλα γεμάτα. Μας έδωσαν, θυσιάστηκαν οι γονείς μας και όλοι οι γέροντες πικραμένοι. Έχουμε πάει πολλές φορές στα γυροκομεία. Βλέπετε την εγκατάλειψη και την πίκρα ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι έχουν παιδιά. Είχαν παιδιά, τα οποία όμως τους εγκατέλειψαν. Η αγνωμοσύνη για τους ήρωές μας, για αυτούς που μας απελευθέρωσαν, η ευγνωμοσύνη για τους Αγίους μας, η ευγνωμοσύνη για το Χριστό μας, όπου η λειτουργία μας, η Θεία Λειτουργία ονομάζεται Θεία Ευχαριστία. Η πιο μεγάλη λειτουργία λοιπόν του ανθρώπου είναι η ευχαριστία του. Και δεν υπάρχει πιο σπουδαίο πράγμα να θέλω να δώσω λίγη ευγνωμοσύνη και ευχαριστία στο Θεό μου, να ξυπνήσω και να πάω στην εκκλησία μου, να δοξάσω το Θεό μου και να του πω, σε σένα ανήκει η δόξα και η τιμή. Να δώσουμε λοιπόν πίσω, παιδιά, τη τιμή και τη δόξα σε αυτούς που τους ανήκει. Ας φωνάξουμε λοιπόν κι εμείς, όπως οι 10 λεπροί στο Χριστό. Επιστάτα, εσύ Χριστέ μου, που γνωρίζεις τους πόνους μας, τη φτώχεια μας, την ορφάνια μας, την εγκατάλειψή μας, τη λέπρα που έχουμε μέσα μας. Εσύ, Κύριε, που γνωρίζεις, βοήθησέ μας. Αυτό είπαν οι λεπροί. Και αυτή, παιδιά, η κουβέντα, αυτές οι 3 λέξεις, επιστάτα, ελέησόν μας, κρύβει την αληθινή επικοινωνία με το Θεό που πρέπει να έχουμε και τη σχέση την πραγματική με το Θεό. Παρόλο που δεν αξίζουμε, όπως και οι λεπροί, όχι λέει γιατί αξίζουμε, αλλά για το έλεος σου, αλλά εξαιτίας του ότι εσύ είσαι ελεήμων. Γι' αυτό σου το ζητώ να μας συγχωρέσεις, όχι γιατί αξίζουμε κάτι. Και ο Χριστός που γνωρίζει βαθιά τον πόνο του καθενός στην καρδιά του, αν τον φωνάξει, παιδιά, δυνατά, όπως έκαναν και οι λεπροί, και με πίστη, τότε πραγματικά ο Θεός θα γιατρέψει τη λέπρα του καθενός μας μέσα του που υπάρχει.
Γιατί το Ευαγγέλιο, όπως έχουμε ξαναπεί, δεν μιλάει μόνο για κάποιους δυστυχισμένους και κάποιους αμαρτωλούς ανθρώπους που έκαναν αυτά τα πράγματα. Μιλάει για τον κάθε έναν από εμάς. Γι' αυτό λοιπόν και εμείς, ο κάθε ένας μες στην καρδιά του, που έχει πάθη, που έχει ελαττώματα, που έχει κακίες, ας φωνάξει δυνατά στο Χριστό και ας πει: επιστάτα, εσύ μόνο που γνωρίζεις, Κύριε, ελέησέ με. Σε τόσους άλλους, άλλωστε, εμείς παιδιά ζητάμε να μας ελεήσουν. Σε τόσους άλλους φωνάζουμε, που στο κάτω-κάτω δεν γνωρίζουν κιόλας. Γι' αυτό και δεν μας βοηθάνε ουσιαστικά. Ας φωνάξουμε λοιπόν στον Χριστό, με όλη τη δύναμη της καρδιάς μας: επιστάτα, εσύ παντογνώστη Θεέ, ελέησέ μας.